Hi guys, σήμερα θα κάνουμε κι άλλο ένα βίντεο με το Cloud Riders. Έχω προχωρήσει πολύ, εντάξει. Έχω προχωρήσει γενικά, δεν είμαι στην αρχή. Το Cloud Riders θα το βρείτε σε όλα τα λογισμικά και στα Mac, γενικά Android, Windows, γενικά App Store, Windows Store, Google Play, γενικά. Λοιπόν, όπως βλέπετε σας είπα ότι είμαι προχωρημένος, βλέπετε level 5 το σπίτι, τα κανόνια όλα level 4, καλά εντάξει τα κανόνια δεν είναι και κάτι αναβαθμισμένα, αλλά δεν με αφήνει άλλο για αυτό το level, όχι. Πρέπει να πάω όλο ένα level το σπίτι, το κάνω το μεγάλο, το κάνω το μεγάλο το έχω level 1 γιατί μόλις το πήρα, το έχω level 4 και βλακίες γενικά. Λοιπόν, τους οξώτες και τους riders έχω πάει level 2. Λοιπόν, τώρα θα πάμε μια μάχη, βέβαια θα μου πείτε τι στρατηγική είναι αυτή. Έχω και ζωή και έχω βάλει μόνο riders. Εντάξει, είναι λίγο βλακή αυτό που έχω κάνει, αλλά δεν πειράζει, έχω 984 βραβεία όπως είπατε. Τώρα συνεχίζουμε, θα πάμε μάχη. Λοιπόν, να περιμένουμε λίγο, βέβαια έχουμε καλό wifi εδώ πέρα. Πού είμαι? Άντε γαμπό τη φόρτο, ναι. Όπως βλέπετε αυτός είναι πάρα δύσκολος, δεν το κάνουμε μάχη, προχωράμε. Ας κάνουμε σε αυτόν. Βέβαια είναι και εύκολος, αλλά στα παλιά μας δεν. Βάζουμε ζωή και προχωράμε. Να τον νικήσουμε. Εντάξει, δεν υπάρχει περίπτωση, αυτός είναι πανεύκολος, γελίος είναι, τον νικήσουμε. Χωράει 120 στρατιώτες όπως σας είπα, τον νικάω βέβαια. Ακόμη γεμίζει στρατιώτες φανταστείτε. Τώρα το λύσα. Τον νικάω, δεν υπάρχει περίπτωση. Ένας έχει πάει από πέρας μαλάκας, εδώ. Συνήθω της πουτάνας. Μάχη γίνεται. Τον νικήσουμε βέβαια, δεν υπάρχει περίπτωση. Ελάτε! Τελειώνετε! Ελάτε ρε μαλάκες. Λοιπόν, τελειώνουνε. Πάμε εκεί. Εκεί. Μαλάκες δε. Άκουσα, τελείωσε τη μάχη, νίκησα. Τέλος γενικά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Bye.